Το σημείο που βρισκόμαστε είναι η οικία στην οποία γεννήθηκε ο μεγάλος μουσικοσυνθέτης Μάνος Χατζηδάκης. Ήταν ένα γεγονός το οποίο πιστεύω περισσότερος κόσμος ακόμα και τώρα αγνοούσε και αγνοεί, ότι ο Μάνος Χατζηδάκης γεννήθηκε στην πόλη της Ξάνθης. Γεννήθηκε σε αυτό το κτίριο, το οποίο μέχρι το 2010 χρησιμοποιείται κάτω το ισόγειο ως στρατολογικό γραφείο και το υπόλοιπο όροφη ήταν σχεδόν ακατοίκητη. Με ενέργειες της τότε νομαρχίας και μετέπειτα περιφέρειας το πήραμε από το στρατό και ανακαινίστηκε και ήρθε στην προτέρα μορφή. Είναι ένα αρχοντικό το 1900 και από την πρώτη στιγμή που έμαθε ο κόσμος ότι εδώ γεννήθηκε ο Χατζηδάκης, όπως σας είπα προηγουμένως και πολλοί κόσμος της Ξάνθης αγνοούσε, άρχισε να είναι μεγάλο το ενδιαφέρον. Τόσο μεγάλο που ούτε εμείς περιμέναμε. Σήμερα έχει 5 χρόνια, συμπληρώθηκαν από τότε που δόθηκε στη λειτουργία. Έχει γίνει πλέον το σημείο αναφοράς της πόλεως. Δεν υπάρχει επισκέπτης ο οποίος να μην βρει 5 λεπτά από το χρόνο που αφιερώνει για την πόλη της Ξάνθης, ώστε να μην επισκεφθεί τον παράγοντα χώρο. Στην Ξάνθη πώς προέκυψε αυτό το πολύ ωραίο κτίριο, ποιο ήταν το πλαίσιο της εποχής το οποίο επέτρεψε να δημιουργηθεί ένα τέτοιο αρχοντικό? Η Ξάνθη είναι γνωστή για το καρναβάλι της, για τις γιορτές παλιάς πόλης. Η παλιά πόλη ακριβώς είναι ένα κόσμημα που διατηρήθηκε μέχρι τις μέρες μας. Η παλιά πόλη της Ξάνθης δημιουργήθηκε μετά το 1829, όταν 2 σεισμοί κατέστρεψαν ό,τι υπήρχε μέχρι τότε. Ανοικοδομήθηκε εκ νέου η πόλη και η περίοδος ακμής της ήταν από το 1870 περίπου μέχρι το 1910. Σε αυτή την περίοδο η πόλη ακμάζει εξαιτίας του φημισμένου καπνού της. Τα καπνά της Ξάνθης, τα πιο αρωματικά καπνά παγκοσμίως, έδωσαν στην πόλη πολύ μεγάλο πλούτο. Καπνέμποροι λοιπόν ήρθαν εδώ για να εκμεταλλευτούν ακριβώς αυτό το χρυσάφι της Ξάνθης. Ένας από αυτούς ήταν και ο Ισαάκ Δανιέλ, Εβραίος καπνέμπορος, ο οποίος ήρθε από τις Σέρρες, ακριβώς εξαιτίας των ευκαιριών που δινόταν εδώ στην πόλη με το καπνεμπόριο. Πλούτησε και έκτισε στην Ξάνθη, στην τότε Ξάνθη, έτσι, η οποία είναι σήμερα η παλιά πόλη, έκτισε ένα μεγάλο σπίτι. Έτσι ήταν γνωστό ως La Grande Maison. Ήταν λοιπόν ένα μεγάλο αρχοντικό, με έκταση πάνω από 1500 τετραγωνικά μέτρα, όπου εδώ ήταν η προσωπική του κατοικία, ενώ στον κάτω όροφο, στο ισόγειο, ήταν το γραφείο του και επίσης υπήρχαν και καταστήματα που νίκιαζε. Αυτό το σπίτι δεν είναι ένα σπίτι το οποίο ακολουθεί την παραδοσιακή αρχιτεκτονική που συναντούμε και σε άλλες πόλεις στα Βαλκάνια. Ακολουθεί τον λεγόμενο εκλεκτικισμό. Ακριβώς επειδή οι καπνέμποροι ήταν άνθρωποι που ταξίδευαν για τις δουλειές τους σε όλη την Ευρώπη, έφερναν τη μόδα της εποχής και στην αρχιτεκτονική. Οπότε, στο εξωτερικό του κτηρίου βλέπουμε κόκκινα τούβλα, βλέπουμε γήσα κορινθιακά και πάρα πολλά άλλα στοιχεία του εκλεκτικισμού. Ενώ στο εσωτερικό φυσικά βλέπουμε αυτές τις υπέροχες τοιχογραφίες, στο ισόγειο και οροφογραφίες. Εδώ δεν σώζονται λόγω μιας πυρκαγιάς που είχε γίνει τη δεκαετία του 1950. Έγινε λοιπόν αυτό το μεγάλο σπίτι από τον Ισαάκ Δανιέλ. Αυτή τη στιγμή το λειτουργεί η αντιπεριφέρεια Ξάνθης υπό την αιγύδα της περιφέρειας. Προσπαθούμε να βρούμε το νομικό πλαίσιο μέσα στο οποίο θα λειτουργήσει, αλλά τη γραφειοκρατία που υπάρχει στην Ελλάδα ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί. Λειτουργεί ακόμα ερασιτεχνικά, θα έλεγα, με το μεράκι της περιφέρειας, με το μεράκι του Διοικητικού Συμβουλίου που υπάρχει εδώ, αλλά χρειάζεται ακόμα και χρόνος και δουλειά ώστε αυτό το έργο να αναδειχθεί ακόμα περισσότερο. Αυτό είναι ένα πολύ όροφο κτίριο, όπως μας είπατε. Εντυπωσιάζει ότι έχει 3 ορόφους και υπόγειο. Ξεκινώντας από το υπόγειο, ουσιαστικά ήταν εκεί οι χώροι κατοικίας του προσωπικού, αποθηκευτικοί χώροι, κουζίνες, ενώ στη συνέχεια έχουμε το ισόγειο, που ήταν το γραφείο του Ισαάκ Δανιέλ. Είχε μια πολύ εντυπωσιακή είσοδο, γιατί ακριβώς ήθελε να εντυπωσιάζει τους ανθρώπους που θα έμπαιναν μέσα. Υπήρχαν τα καταστήματα στις 2 πλευρές, τα οποία νίκιαζε. Ενώ περνώντας στον πρώτο όροφο που βρισκόμαστε τώρα, εδώ ήταν ο χώρος των κοινωνικών εκδηλώσεων της οικογένειας. Εδώ θα γίνονταν οι χοροί της εποχής, έτσι. Και μάλιστα ήταν τόσο φημισμένοι που μία μέρα διηγούνται οι παλιοί Ξανθιώτες ότι είχε ανάψει τόσο πολύ το κέφι που είχαν βγει έξω στο μπαλκόνι και παίζανε πιάνο και σε κάποια στιγμή πέταξαν το πιάνο από το μπαλκόνι. Ενώ στο δεύτερο όροφο ήταν οι χώροι κατοικίας, προσωπικοί χώροι, έτσι, της οικογένειας, τα δωμάτια.
τα οποία βέβαια σήμερα έχουν άλλη χρήση εξαιτίας της σχέσης του δεύτερου ορόφου με τον Μάνο Χατζηδάκη. Ας περάσουμε τώρα στην περίοδο που είπατε μετά τον πρώτο κάτοικο του σπιτιού. Τι απέγινε στη συνέχεια του χρόνου? Στα 1924 ο Ισαάκ Δανιέλ, ο αρχικός ιδιοκτήτης του κτηρίου, πεθαίνει και αφήνει το κτίριο κληρονομιά στη γυναίκα του και στους δύο νηψιούς του. Οι δεύτεροι λοιπόν ιδιοκτήτες δεν τα πάνε πολύ καλά οικονομικά, αφού έχει φύγει ο Ισαάκ Δανιέλ, και κάποια στιγμή αποφασίζουν να νοικιάσουν τους ορόφους. Οπότε στον δεύτερο όροφο, ακριβώς από πάνω, νοικιάζει τον χώρο η οικογένεια του Μάνου Χατζηδάκη. Ο πατέρας του και η μητέρα του. Ο Μάνος Χατζηδάκης γεννιέται στην Ξάνθη στα 1925 και περνάει τα πρώτα 7 χρόνια της ζωής του εδώ στην Ξάνθη. Οπότε είναι ένας Ξανθιώτης ο οποίος ήταν πάρα πολύ σημαντικός άνθρωπος φυσικά, πέρα από συνθέτης, μουσικός και ένα πολύ σημαντικός άνθρωπος του πνεύματος. Οπότε γι' αυτό έχει αφιερωθεί ο χώρος επάνω ακριβώς και όλο το κτίριο φυσικά, αλλά ιδιαίτερα ο δεύτερος όροφος, στην παρουσία του Μάνου Χατζηδάκη στην Ξάνθη. Βρισκόμαστε στον όροφο στον οποίο στεγαζόταν η οικία της οικογένειας Χατζηδάκη και όπου ο Μάνος πέρασε τα 7 χρόνια της ζωής του. Όπως βλέπετε, πρόκειται για ένα εμβληματικό κτίριο και αρχιτεκτονικά, το οποίο είναι ποτισμένο με τη ζωή του μεγάλου συνθέτη. Και αυτό αποτέλεσε την αφορμή, ούτως ώστε να υπάρχει μια μεγάλη προσπάθεια, αρκετά χρόνια, ούτως ώστε να αποκατασταθεί και να πάρει την αρχική του μορφή. Το συγκεκριμένο κτίριο πέρασε πολλές φάσεις και βασανίστηκε αρκετά στην διάρκεια του χρόνου. Μετά, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, καταπονήθηκε, το πήρε ο ελληνικός στρατός, πριν είχε επιταχθεί από τον βουλγάρικο στρατό και μετά την απελευθέρωση περιέρχεται στα χέρια του στρατού και λειτουργεί ως η κεντρική δομή του ελληνικού στρατού και μετέπειτα ως φρουραρχείο. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όλες αυτές οι μνήμες της πρώτερης χρήσης κάπου αρχίζουν και ξεθοριάζουν και στη συλλογική μνήμη το κτίριο δεν έχει την ταυτότητα που πρέπει. Οπότε, κατά την δεκαετία του 90, η τότε νομαρχία, ο τότε νομάρχης, ο ένουστος Γιώργος Παυλίδης, αρχίζει και καταλαβαίνει και αφουγκράζεται την ανάγκη αυτό το κτίριο να πάρει μια άλλη μορφή και να στηριχθεί και να αποκατασταθεί. Οπότε ξεκινάει ένας αγώνας αποκατάστασης. Πρώτα να περιέλθει στην δικαιοδοσία της νομαρχίας, γιατί ναι, μεν δικαιούχος ήταν και ο ελληνικός στρατός και το ελληνικό δημόσιο, οπότε όλη αυτή η διαδικασία πήρε αρκετά χρόνια και μετά ξεκινάει η δεύτερη φάση των μελετών αποκατάστασης. Η τρίτη φάση είναι η φάση της καθεαυτής αποκατάστασης, όπου έγινε μια πολύ σπουδαία δουλειά από τεχνίτες και μαστόρους, αλλά και τεχνικές εταιρείες οι οποίες πραγματικά σεβάστηκαν το κτίριο, ούτως ώστε να περιέλθει πλέον και να γίνουν τα επίσημα εγγένεια το 2016, να περιέλθει στα χέρια της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, όπου το 2018 και με απόφαση του Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης του κυρίου Μέτιου, συστήνεται μια ενδεκαμηλή επιτροπής, όπου ονομάζεται Επιτροπή Διαχείρισης του Πολυχώρου Τέχνης και Σκέψης, που διαχειρίζεται το κτίριο πλέον ως έναν πολυχώρο διαδραστικό, στον οποίο γίνονται εκδηλώσεις, στον οποίο οι φορείς έχουν τη δυνατότητα να πραγματοποιούν δικές τους εκδηλώσεις, όπου οι νέοι καλλιτέχνες μπορούν να έρχονται και να το χρησιμοποιούν και φυσικά όσον αφορά την επισκεψιμότητα του κτηρίου, όπου είναι αντιληπτό από όλους ότι αποτελεί έναν ακρογωνιαίο λίθο της πολιτιστικής ταυτότητας στον τομέα των κτηριακών αποθεμάτων που έχει η περιοχή, που έχει αρκετά, αλλά νομίζω ότι όσον αφορά την πόλη, την περιφέρεια, αλλά και γενικότερα την ελληνική επικράτεια, είναι ένα από τα χαρακτηριστικά κτίρια στα οποία μπορούμε να αποδώσουμε τον τίτλο της σπουδαίας πολιτιστικής ταυτότητας. Ένα μπραντ το οποίο είναι μοναδικό και το οποίο αξίζει να προβληθεί και προβάλλεται και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, και γι' αυτό υπάρχει και μεγάλη διάθεση και προθυμία να το επισκέπτονται τουρίστες, επισκέπτες, είτε από τη χώρα μας, είτε από άλλες χώρες. Απορίας άξιο είναι πώς βρέθηκε η οικογένεια του Χατζηδάκη, μιας και ήταν κριτική, πώς βρέθηκαν στην Ξάνθη.
Πρέπει να πούμε ότι η Ξάνθη γίνεται κομμάτι του ελληνικού κράτους τα 1919-20. Οπότε υπήρχε ανάγκη για καινούριες ειδικότητες, για επαγγέλματα ποικίλα. Οπότε ο πατέρας του Μάνου Χατζηδάκη, δικηγόρος, έρχεται και δουλεύει εδώ στην περιοχή σαν νομικός σύμβουλος. Οπότε έξω και η κατοικία της οικογένειας εδώ και γι' αυτό γεννιέται και ο Μάνος Χατζηδάκης εδώ. Και μάλιστα παίρνει τα πρώτα μαθήματα πιάνου από μια Αρμένισσα δασκάλα εδώ γνωστή της εποχής, την Άννα Αλτουνιάν. Οπότε παίρνει διαφορετικά στοιχεία στη μουσική του. Έτσι, αυτή η Ανατολή και η Δύση ίσως μπαίνουν και μέσα στη μουσική του Μάνου Χατζηδάκη ακριβώς εξαιτίας της παρουσίας του στην Ξάνθη. Μοιάζει πολύ λογικό και ακούγεται πολύ λογικό. Πραγματικά. Είναι πολύ σημαντική βέβαια οι πρώτες μνήμες και η πρώτη διδαχή του πιάνου. Υπάρχει κάποιος μύθος που λέγεται πώς διδάχτηκε το πιάνο, ότι υπήρχε ένα πιάνο εδώ του ιδιοκτήτη ακριβώς και σε αυτό το πιάνο έμαθε ο Μάνος Χατζηδάκης τη μουσική από την Άννα Αλτουνιάν και μάλιστα γι' αυτό έγινε και η σύνδεση με τον πολυχώρο τέχνης και σκέψης και γίνονται εδώ πολύ σημαντικές μουσικές εκδηλώσεις κτλ. Παράλληλα, ζουν και οι ιδιοκτήτες, οι επίγονοι σε αυτή την κατοικία όσο ζει ο Χατζηδάκης? Όχι, είχαν φύγει από την Ξάνθη αφότου νοικιάστηκε ο χώρος και μετά από κάποια χρόνια, μάλιστα το κτίριο για λόγους φορολογικούς πέρασε στο ελληνικό δημόσιο, είχε διάφορες χρήσεις, μέχρι που πέρασε στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θάκης, η οποία και το αναπαλαίωσε και έχει γίνει αυτό το κόσμημα. Τα τελευταία χρόνια, παρόλες τις δυσκολίες, και φανταστείτε ότι τον τελευταίο ένα χρόνο η λειτουργία του κτηρίου σχεδόν σταμάτησε, μέσα σε αυτό το μικρό χρονικό διάστημα από τότε που αποδόθηκε σε χρήση ο πολυχώρος, έχουν γίνει αξιόλογες εκδηλώσεις. Το έχουν επισκεφτεί αρκετές και πολύ σπουδαίες προσωπικότητες, η πρόεδρος της Δημοκρατίας, όπου το χρησιμοποίησε πέρσι για να μιλήσει σε ανθρώπους των γραμμάτων και των τεχνών, ο αντιπρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπου το επισκέφθηκε λόγω του ότι και η αποκατάσταση προήλθε από κοινοτικούς πόρους, από το ΕΣΠΑ 2007-2013, ο Ιάπωνας πρέσβης, υπουργοί των τελευταίων ελληνικών κυβερνήσεων, αλλά και διεθνών και άλλων χωρών. Γενικά, το κτίριο αυτή τη στιγμή αποδίδει πλέον πίσω στην κοινωνία όλη αυτή την αξία και είμαστε ιδιαιτέρως ικανοποιημένοι γιατί είμαστε η Επιτροπή η οποία δουλεύει σε αυτή την κατεύθυνση με την υποστήριξη και συμπαράσταση βέβαια της Περιφερειακής Ενότητας Ξάνθης και του Αντιπεριφερειάρχη του κ. Εφρεμίδη, γιατί πρόκειται για ένα κτίριο το οποίο ανήκει στην περιφέρεια, η περιφέρεια το φροντίζει και η Επιτροπή είναι αυτή η οποία έχει την ευθύνη της καθεαυτής λειτουργίας. Θεωρούμε ότι μπορούμε να φτάσουμε σε ένα επίπεδο ούτως ώστε το κτίριο να λειτουργήσει ως μια πολιτιστική ομπρέλα όπου και θα γίνονται εκδηλώσεις, αλλά κυρίως θα προβάλλει και το έργο του Μάνου, αλλά θα μπορέσει και να αποτελέσει έναν πόλο δικτύωσης και με τα Βαλκάνια και γενικότερα, και αυτός είναι ο στόχος μας, και κυρίως να γίνει ένας πόλος όπου εδώ θα υπάρχει ένας διάλογος και θα μπορέσει να γίνει η κοιτίδα των νέων καλλιτεχνών. Το έχουμε δει στην πράξη και αυτό καλούμαστε να το αναπτύξουμε. Γιατί αυτός ο χώρος είναι ζωντανός. Δηλαδή, μπορεί να βλέπετε ένα εμβληματικό κτίριο, αλλά μπαίνοντας και ζώντας μέσα σε αυτό το κτίριο γεννιόνται ιδέες. Θα θέλαμε να μας περιγράψετε κάποιες αρχιτεκτονικές λεπτομέρειες, οι οποίες βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ περίτεχνες, εντυπωσιάζουν ακόμα και για τα δεδομένα όχι μόνο της περιοχής, αλλά και σε πολλές άλλες πόλεις δεν βρίσκεις. Είναι ένα εντυπωσιακό κτίριο, όχι μόνο για τα δεδομένα της Ξάνθης ακριβώς. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο κτίριο, ένα κτίριο κόσμημα. Κάποιος αν το δει εξωτερικά, είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικά τα κόκκινα τούβλα που έχει στο εξωτερικό του, τα οποία είναι μάλιστα από το εργοστάσιο των Αλατίνη στη Θεσσαλονίκη. Και αυτό και εγώ το έμαθα πολύ πρόσφατα. Μόνο σε 1-2 τούβλα φαίνεται ακριβώς η φίρμα των αδελφών Αλατίνη.
Εβραίοι Αλατίνοι στη Θεσσαλονίκη, Εβραίος καπνέμπορος εδώ, σίγουρα θα είχε σχέση και αυτό. Στο εξωτερικό, από το εξωτερικό, αν το δει κάποιος το κτίριο, ο δεύτερος όροφος, ο οποίος έχει εξωτερικά την διακόσμηση με λευκό μάρμαρο, φαίνεται να είναι πρόσθετος. Όμως δεν είναι, είναι ακριβώς αυτή η μίξη που είναι πολύ χαρακτηριστική στον εκλεκτικισμό. Ενώ έχουμε στο ισόγειο και στον πρώτο όροφο το κόκκινο τούβλο εξωτερικά, στο δεύτερο όροφο έχουμε το λευκό μάρμαρο. Κάτι άλλο πολύ ιδιαίτερο είναι στο ισόγειο αυτή η πολύ όμορφη οροφογραφία που υπάρχει, με τα γεωμετρικά μοτίβα, φυτικά μοτίβα, τον Απόλλωνα στην κεντρική ροζέτα που κρατάει τη λύρα. Ενώ επίσης πολύ χαρακτηριστική είναι η τείχη στο ισόγειο, οι οποίοι μιμούνται ορθομαρμάρωση. Μιμούνται ορθομαρμάρωση, μιμούνται με το μάρμαρο και τα νερά του μαρμάρου, όχι μόνο στην όψη, αλλά και στην υφή. Αν κάποιος ακουμπήσει τον τοίχο, νομίζει ότι είναι μάρμαρο. Γιατί οι τεχνίτες της εποχής χρησιμοποιούσαν κατάλληλα υλικά για να μιμούνται το μάρμαρο και στην αφή. Θεωρείται ότι όλο το κτίριο έχει κοσμηματογραφηθεί, έχει διακοσμηθεί από συνεργείο Γάλλων καλλιτεχνών. Έτσι, φανταστείτε στην Ξάνθη του τέλη 19ου αιώνα ένα συνεργείο Γάλλων καλλιτεχνών να δουλεύει εδώ και να διακοσμεί αυτό το κτίριο. Δεν ήταν κάτι μοναδικό, γιατί και σε άλλα κτίρια, σε άλλα αρχοντικά της παλιάς πόλης έχουν δουλέψει Βαβαροί καλλιτέχνες, έχουν δουλέψει και Έλληνες καλλιτέχνες, κοσματογράφοι, που έχουν διακοσμήσει πραγματικά με πολύ μοναδικό τρόπο τα κτίρια. Χαρακτηριστικό σε αυτό εδώ το κτίριο και σε άλλα φυσικά είναι ότι ο κάθε χώρος έχει τη δική του διακόσμηση, τις δικές του τοιχογραφίες, που μιμούνται μάλιστα ταπετσαρίες. Ήταν η μόδα της εποχής, η μίμηση της ταπετσαρίας και κάθε χώρος είναι διαφορετικός. Ο κάτω όροφος ονομάστηκε αίθουσα Πολύτροπο και κρατάει τη σύνδεσή του με το καφέ Πολύτροπο που είχε φτιάξει ο Μάνος, ούτως ώστε να έρχεται σε διάλογο με τους νέους, τη δεκαετία του 70, με τους νέους μουσικούς και τους νέους καλλιτέχνες. Όλο το κτίριο έχει να δείξει κάτι από τη ζωή του Μάνου. Το υπόγειο έχει στηθεί υπάρχει ένας πρότυπος ραδιοφωνικός σταθμός, ο οποίος ήταν στα πλαίσια του να συνδεθεί με το έργο του στο τρίτο πρόγραμμα. Καταλαβαίνετε ότι περπατώντας, ζώντας και στην πόλη και σε αυτό το κτίριο, μπορούμε να δημιουργήσουμε πολλές συνέργειες που έχουν σχέση και με την ιστορικότητα της περιοχής, αλλά κυρίως με το μεγάλο έργο του Μάνου Χατζηδάκη. Νομίζω ότι η εικόνα δεν μπορεί να το αποδώσει, αλλά και εσείς καταλαβαίνετε ότι και περπατώντας έστω μέσα σε ένα τέτοιο κτίριο, ο μαγνητισμός και η άβρα είναι σπουδαίος και σε βάζουν σε άλλα μονοπάτια σκέψης. Αυτά τα μονοπάτια της σκέψης και ένα τέτοιο κτίριο προφανώς γεννήσαν και μια μεγάλη προσωπικότητα όπως ήταν ο Μάνος Χατζηδάκης. Η κατάσταση των τοιχογραφιών πώς ήταν πριν την αποκατάσταση, δηλαδή υπήρχαν μάρτυρες της παλιάς τοιχογραφίας και έτσι μπόρεσε και έγινε η αποκατάσταση? Ακριβώς. Φυσικά ήταν όλοι οι τοίχοι καλυμμένοι και αυτό βέβαια τους διέσωσε κιόλας. Αλλά φυσικά κάποια κομμάτια του κτηρίου δεν διασώθηκαν, όπως εδώ οι οροφογραφίες και εδώ και στον πάνω όροφο, γιατί είχε γίνει μια πυρκαγιά τη δεκαετία του 1950 και εξαιτίας και των διαφορετικών χρήσεων που είχε το κτίριο. Οι παλιοί Ξανθιώτες ξέρουν το κτίριο εδώ ως φρουραχείο, γιατί είχε χρησιμοποιηθεί και από το στρατό. Οπότε είχε διάφορες χρήσεις, άρα το κτίριο είχε υποστεί για κάποιες αλλαγές. Οι συντηρητές όμως που δούλεψαν για αρκετό καιρό ακριβώς βρήκαν αυτούς τους μάρτυρες και μπόρεσαν να αποκαταστήσουν έτσι υποδειγματικά την ζωγραφική διακόσμηση σε όλο το κτίριο. Εντυπωσιάζει επίσης ότι είναι αρκετά φωτεινό. Βλέπουμε το κλιμακοστάσιο, έχει τα στοιχεία ενός νεοκλασικού εκλεκτικιστικού κτηρίου και υπάρχει ακριβώς αυτός ο φωταγωγός, αυτό το μικρό έθριο, δεν έχει διαστάσεις εθρίου, ώστε να μπορεί να φωτίζεται και από πίσω όμως υπάρχει και άλλη πτέρυγα. Τώρα, τι γίνονται όλα αυτά που βρίσκονται πίσω από το κλιμακοστάσιο και στο υπόγειο, τι χώροι είναι, θα μας πείτε το πρόγραμμα που υπάρχει τώρα? Ακριβώς από πίσω μάλιστα, από πίσω υπάρχει ένας πάρα πολύ ωραίος εξώστης.
Και στον πρώτο όροφο και στο δεύτερο υπάρχει ένας καταπληκτικός εξώστης που ένας επισκέπτης μπορεί να δει όλη την παλιά πόλη στο πιάτο του. Είναι πραγματικά ένα σημείο που πρέπει να επισκεφτεί κάποιος για να έχει μία οπτική της Ξάνθης και να καταλάβει έτσι να προσανατολιστεί στο χώρο. Εδώ θα γίνονται ήδη εκδηλώσεις, μουσικές και άλλες και φυσικά και θα αξιοποιηθούν και οι εξωτερικοί χώροι. Ναι, φαίνεται ότι οι εξωτερικοί χώροι είναι πολύ όμορφοι, ειδικά το καλοκαίρι. Επίσης, βλέπουμε στο ισόγειο υπάρχει πάλι σαν να είναι ένα τζάκι το οποίο ήταν ο χώρος της κουζίνας, τα βοηθητικά υποθέτω εκεί. Ακριβώς, και έχει αφαιθεί έτσι ακριβώς για να φαίνεται η αρχική χρήση και μάλιστα υπάρχουν και κάποιοι σωλήνες, πύληνοι σωλήνες στο εσωτερικό των τοίχων και λένε ότι ίσως χρησιμεύαν και για τη θέρμανση του κτηρίου, αν και υπάρχουν και σε διάφορους χώρους, σε διάφορα δωμάτια και αεραγωγή για κάποιες σόμπες, γιατί φυσικά είναι ένα τεράστιο κτίριο, οπότε σίγουρα η θέρμανσή του ήταν ένα σημαντικό ζήτημα και για εκείνη την εποχή πάντα. Υπάρχει ένας μύθος ότι πετούσε κάποια κουταλάκια από το παράθυρο και αυτοί οι ήχοι του γεννήσανε μουσικές στο μυαλό και λέγεται ότι είναι η αφορμή ούτως ώστε η μητέρα του Αλίκη να αποτανθεί στην αρμένισσα δασκάλα την Άννα Αλτουμιάν και να αρχίσει τα μαθήματα πιάνου. Απέναντι ακριβώς από το κτίριο υπάρχει μια παλιά, πολύ όμορφη χριστιανική εκκλησία, όπου βγαίνοντας αυτό το παράθυρο από το οποίο λέγεται ότι πετούσε τα κουταλάκια και η εκκλησία με τις λειτουργίες της Κυριακής αλλά και τις άλλες λειτουργίες είναι και αυτή ένα πρόσθετο στην εκγύμναση του μουσικού του ταλέντου. Οπότε είναι κατανοητό ότι δεν μιλάμε, και φυσικά μιλάμε για ένα πανέμορφο αρχιτεκτονικά κτίριο, αλλά μιλάμε για έναν ζωντανό οργανισμό που έχει τη δυνατότητα να δώσει πάρα πολλά. Κτίρια αρχιτεκτονικής της εποχής του προηγούμενου αιώνα και αρχιτεκτονικής αξίας υπάρχουν αρκετά. Διότι εδώ στην Ξάνθη πριν τον προηγούμενο αιώνα υπήρχε μια αστική τάξη των καπνεμπόρων, οι οποίοι πλούτησαν, δημιούργησαν, μεγαλούργησαν θα έλεγα, αλλά όπως γίνεται συνήθως όταν ξέφυγαν από το στάνταρ και από τις περιφέρειες και τις Ξάνθης δεν μπορούσαν να ζήσουν εδώ και έχουν μετακομίσει και πολλές οικογένειες έχουν πάει και σε Αυστρία. Αυτό έγινε τον προηγούμενο αιώνα. Με τα πολλά κτίρια από αυτά περιήλθαν στους απογόνους τους. Από εκεί και πέρα όμως κάποια τα έχει πάρει το δημόσιο και λειτουργούν ως μουσεία, ως γραφεία και προσπαθεί τόσο ο Δήμος όσο και η Περιφέρεια να τα διατηρήσει στο πέρασμα του χρόνου. Παράλληλα υπήρχε όμως και τα οθωμανικά κτίρια, μια παραδοσιακή αρχιτεκτονική που ακολουθεί σε άλλα τέτοια κτίρια. Αυτή η νέα τάξη, ας πούμε, εμπόρων θέλει να ακολουθήσει την Ευρώπη και ακολουθεί αυτό το στυλ. Άρα να φανταστούμε λίγο πώς ήταν αυτή η πόλη εκείνη την εποχή. Ο πλούτος της Ξάνθης είναι ότι συνυπάρχουν πολλά στοιχεία. Μέχρι και σήμερα είναι γνωστή για την πολυπολιτισμικότητα η περιοχή και η πόλη και εκείνη την εποχή χτίζονται αρχοντικά σπίτια όπως αυτό εδώ, ακολουθώντας την δυτική αρχιτεκτονική, χτίζονται άλλα σπίτια με το νεοοθωμανικό μπαρόκ, άλλα σπίτια έτσι με τα γνωστά σαχνησιά που βρίσκουμε και σε άλλες πόλεις. Οπότε υπάρχει ένα μείγμα, μία μίξη Ανατολής και Δύσης, που είναι πολύ χαρακτηριστική για την Ξάνθη και τη Θράκη γενικότερα. Να πούμε για αυτή την πολυπολιτισμικότητα της Ξάνθης και για την εβραϊκή κοινότητα. Ο Ισαάκ Δανιέλ ήταν ένα μέλος της εβραϊκής κοινότητας της Ξάνθης και μάλιστα είχε γίνει και πρόεδρος της κοινότητας, είχε δωρήσει και κάποια χρήματα και για κάποια φτωχά παιδιά της εβραϊκής κοινότητας, είχε συμβάλει στην αγορά και τη δημιουργία της εβραϊκής συναγωγής. Ήταν ένα από τα 550 περίπου μέλη που είχε η εβραϊκή κοινότητα μέχρι το τέλος το 1943. Τότε συγκεντρώθηκαν τα μέλη της εβραϊκής κοινότητας της Ξάνθης από τους Βούλγαρους κατακτητές, συγκεντρώθηκαν σε μία καπναποθήκη της Ξάνθης και από εκεί στάλθηκαν στα στρατόπεδα συγκέντρωσης από τα οποία δεν γύρισε κανένας. Ουσιαστικά η εβραϊκή κοινότητα της Ξάνθης είχε μέλη Σεφαραδίτες και ήταν πολύ δραστήρια και φυσικά ήταν ενταγμένη ακριβώς σε αυτή την πολυπολιτισμικότητα της πόλης, με τους Εβραίους, τους Χριστιανούς, τους Αρμένιους, τους Μουσουλμάνους. Έτσι. Υπήρχε αυτό το πολύ ζωντανό κομμάτι, το οποίο
Είναι ένα κομμάτι, όπως λέγεται και σε ένα βιβλίο, που υπήρξε, αλλά δεν ξεχάστηκε ποτέ. Χάθηκε, αλλά δεν ξεχάστηκε. Χάθηκε. Σήμερα δεν υπάρχει κάποια κοινότητα. Όχι. Σήμερα όχι. Υπάρχουν κάποια κτίρια που θυμίζουν ακριβώς την κοινότητα αυτή. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό κτίσμα. Υπάρχει το Εβραϊκό Νεκροταφείο και υπάρχουν κάποιες πολύ σημαντικές εκδόσεις που έχουν γίνει και αποτελούν παρακαταθήκη για την κοινότητα αυτή που χάθηκε. Τώρα ερχόμαστε στο τώρα. Εσείς ως ξεναγός, τι καλείστε να κάνετε, σε ποιους ξεναγείτε το κτίριο? Έχει επισκέπτες, εξωτερικούς τουρίστες? Καταρχάς, το κτίριο αυτό πια έχει μπει σε όλες τις ξεναγήσεις που γίνονται στην παλιά πόλη της Ξάνθης. Όταν κάνουμε μία ξενάγηση με τα πόδια και περιηγούμαστε στην παλιά πόλη, είναι ένα πολύ σημαντικό τοπόσιμο της πόλης πια και έχει ενταχθεί σε όλες τις ξεναγήσεις. Οπότε ο κόσμος έρχεται, το γνωρίζουν ήδη κάποιοι το κτίριο αυτό και εξαιτίας των φωτογραφιών που έχουν κυκλοφορήσει από την πανέμορφη διακόσμηση, αλλά και λόγω του μεγέθους του και λόγω της συσχέτισης με τον Μάνο Χατζηδάκη. Οπότε έρχονται και, αν και το ξέρουνε, αρκετοί το ξέρουνε, όταν έρχονται πραγματικά μένουν έκπληκτοι με αυτή την ομορφιά και την μοναδική διακόσμηση που έχει αυτό το κτίριο. Και φυσικά γίνονται ξεναγήσεις και σε σχολεία. Τα σχολεία και τα τοπικά σχολεία, αλλά και σχολεία που έρχονται από άλλες περιοχές, εντάσσουν το κτίριο αυτό στο πρόγραμμά τους, ακριβώς γιατί είναι ένας τρόπος να γνωρίσουν συμπυκνωμένα, ας το πούμε έτσι, την ιστορία της πόλης. Τώρα βρισκόμαστε στον πρώτο όροφο. Στο δεύτερο όροφο ήταν η κατοικία του Μάνου Χατζηδάκη. Επάνω υπάρχουν κάποια προσωπικά του είδη. Τι υπάρχει για να μας θυμίζει το Μάνο Χατζηδάκη? Υπάρχει η συλλογή της Όνιας Θεοδωρίδου. Είναι αντικείμενα είτε προσωπικά του Μάνου Χατζηδάκη, είτε κάποια αντίγραφα από παρτιτούρες και κάποια άλλα αντικείμενα που σχετίζονται με το πολυπίκυλο έργο του. Και αυτό είναι και το σημείο που εμένουμε και στις ξεναγήσεις που γίνονται. Ο Μάνος Χατζηδάκης δεν ήταν μόνο ένας πολύ σημαντικός μουσικοσυνθέτης, ήταν ένας άνθρωπος του πνεύματος, ήταν ένας δάσκαλος, ο οποίος με το έργο του, όχι μόνο το μουσικό, με το συνολικό του έργο, είναι επίκαιρος μέχρι και σήμερα. Και ακριβώς και η μουσική του, αλλά και τα γραπτά του βοηθούν, νομίζω, τους νεοέλληνες να κάνουν έτσι να προχωρήσουν σε μια αυτογνωσία. Και είναι πολύ σημαντικός επίσης και για τους ξένους επισκέπτες, γιατί έρχονται φυσικά και ξένα γκρουπ. Εγώ συστήνω τα έργα του Μάνου Χατζηδάκη και τα γραπτά του ως ένας τρόπος να γνωρίσουν τον νέο Έλληνα με τα καλά του και τα στραβά του.